Ετοιμαστείτε για το πιο κρεμώδες, το πιο αρωματικό και το πιο απολαυστικό παγωτό καϊμάκι που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Ένα ταξίδι γεύσης που θα σας μείνει αξέχαστο και θα γίνει νέα σας καλοκαιρινή αιμονή. Οπότε σε ένα κατσαρολάκι ρίχνω 400 γραμμάρια γάλα βαπορέ, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κουταλιές σούπας υποβρύχιο μαστί χαχείου, ένα κουταλάκι του γλυκού σαλέπι, το οποίο είναι και το μυστικό μας, μισό κουταλάκι του γλυκού μαχλέπι και τέλος μία πρέζα αλάτι. Ανοίγω τη φωτιά μου και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Το μείγμα δεν θέλουμε να βράσει, θέλουμε ίσα ίσα να ζεσταθεί και να λιώσουν, να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά μαζί. Το μείγμα είναι έτοιμο, θα κλείσω τη φωτιά και θα αποσύρω. Το βάζουμε σε ένα δοχείο ή σε ένα μπολ και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Θα ρίξω 2 κουτάκια Morphat Creamy. Αυτό είναι το μυστικό σε συνδυασμό με το σαλέπι για την απίστευτα μαστιχωτή υφή που κάνει το παγωτό καϊμάκι ακαταμάχητο. Και χτυπάω με το μίξερ μέχρι να αφρατέψει. Ωραία, έχει αφρατέψει. Ρίχνω το μείγμα και ταυτόχρονα ανακατεύω. Και το μείγμα παγωτού είναι έτοιμο. Θέλω να δείτε εδώ υφή. Κοιτάξτε εδώ. Θα βγει ένα πεντανόστιμο βελούδινο παγωτό καϊμάκι. Ρίχνω το μισό στη φόρμα και θα ρίξω γλυκό του κουταλιού βύσσινο. Έτσι παντού να πάει σε όλη την επιφάνεια με μπόλικο σιροπάκι. Ρίχνω την υπόλοιπη κρέμα. Απλώνω καλά την κρέμα να πάει παντού. Και βάζω και το υπόλοιπο βύσσινο. Έτσι από πάνω. Όμορφα και ωραία. Και με μια τσιμπίδα ή ένα ξυλάκι από σουβλάκι θα κάνω διάφορα σχέδια. Καλύπτω με μεμβράνη και το βάζω στην κατάψυξη για τουλάχιστον 5 με 6 ώρες. Έχω αφήσει το παγωτό σε θερμοκρασία δωματίου 10 λεπτά και πάμε να σερβίρουμε. Λίγο σιρόπι από το βύσσινο, έτσι από πάνω, και πάμε να δοκιμάσουμε. Πραγματικά είναι πεντανόστιμο, να το δοκιμάσετε. Το καϊμάκι σου έρχεται η γεύση πάρα πολύ ωραία στο στόμα. Το σιρόπι έχει δέσει φανταστικά. Είναι πραγματικά top. Να το δοκιμάσετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.